Και ένα πλάνο από το φυτόριο. Άρη! Παλιό παιδό. Παλιό παιδό. Κάτσε, κάτσε. Κάτσε λίγο να... Πού είσαι αγόρι μου? Πού είσαι αγόρι μου? Βγάγισε λίγο. Πάρ' τους αγόρι μου. Πάρ' τους. Κάτσε, κάτσε. Να στείλουμε ένα πλάνο λίγο στα παλικάρια. Εδώ τους λογιώτες. Άντε. Τι να σας κάνω, όλο παράπονο εσείς. Τι ρε πλάκα. Όλο παράπονο εσείς. Άντε, πάρτε και λίγο από φυτόριο, πάρτε και λίγο από χωριό Μικουρούτα. Τι να σας κάνω, πάρτε και λίγο γούμενο. Άντε, παραπονιάριδες. Πάω τον αγόρι μου. Τι να σας κάνω, όλο παράπονο είστε. Αλλά στο χωριό δεν πατάει κανένας το χειμώνα. Άιντε. Το φίλο μου τον Καμιλέρη από Αθήνα. Να μάθει ότι η Ελλάδα είναι ένα ψηφιδωτό απέραντο. Φιλάκια. Πάω προς γούμενο. Τσάω ρούλα.